Πώς ανοίγω λοιπόν κάθε φορά το Gmail για να το δουλέψω? Την προηγούμενη φορά σας έδειξα πώς να πάτε στην κεντρική σελίδα της Google και στη συνέχεια πώς να πιέσετε το σύνδεσμο εδώ που γράφει Gmail για να εμφανίσετε την κεντρική σελίδα του Gmail. Αυτό όμως κάθε φορά είναι δύσκολο να το κάνουμε, οπότε τώρα θα δούμε πόσο εύκολο είναι να δημιουργήσουμε ένα μόνιμο σύνδεσμο, ένα bookmark που λέμε. Θα πάμε το ποντίκι πάνω από το Gmail, θα πατήσουμε μία φορά δίχως να τα αφήσουμε το κουμπάκι και θα σύρουμε αυτό το σύνδεσμο και θα το βάλουμε πάνω εδώ σε αυτή την κενή γραμμούλα. Θα μας ρωτήσει λοιπόν τι όνομα θέλουμε να αφήσουμε. Αφήνουμε αυτό που μας προτείνει, πατάμε OK και βλέπουμε ότι πλέον εδώ έχει δημιουργήσει ένα κουμπάκι το οποίο κάθε φορά που θα το πατάμε θα μας πηγαίνει στην κεντρική σελίδα, εκεί που θέλαμε δηλαδή. Αντίστοιχα στον Firefox γράφουμε www.google.gr, πατάμε Enter, εντοπίζουμε το σύνδεσμο Gmail, πατάμε πάνω δίχως να αφήσουμε το κουμπάκι, το σέρνουμε στο κενό εδώ, το αφήνουμε, μας δημιουργεί το καινούριο σελιδοδείκτη. Αν πατήσουμε πάνω μας πηγαίνει στο λογαριασμό ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, στην κεντρική σελίδα του. Οπότε έχοντας τώρα πλέον το σύνδεσμο εδώ πάνω στην γραμμή αυτή, μπορούμε να πηγαίνουμε εύκολα στην κεντρική σελίδα για είσοδο στο λογαριασμό μας. Αν θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο είχαμε δημιουργήσει έναν χρήστη με όνομα Κουνέλης Καροτάκης. Έτσι όταν λοιπόν θέλουμε να μπούμε μέσα στο Gmail, γράφουμε το όνομά μας, δεν χρειάζεται να γράψουμε papaki@gmail.com και εδώ πληκτρολογούμε τον κωδικό μας, τον κωδικό πρόσβασης. Παρακάτω μας ρωτάει αν θέλουμε να επιλέξουμε να παραμείνουμε συνδεδεμένοι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν το τσεκάρουμε, συνδεθούμε, στη συνέχεια κλείσουμε εντελώς το παράθυρο από εδώ και το ξανανοίξουμε και πάμε σε αυτή τη διεύθυνση, θα μας βάλει κατευθείαν μέσα στο λογαριασμό μας, δίχως να μας ζητήσει να ξαναβάλουμε όλα αυτά τα στοιχεία. Διαφορετικά, αν τα αφήσουμε χωρίς να το τσεκάρουμε, τότε κάθε φορά που θα κλείνουμε αυτό, θα ξεχνάει τα στοιχεία που έχουμε βάλει και θα μας ζητάει την επόμενη φορά να τα ξαναβάλουμε. Αυτό τώρα έχει να κάνει, η απόφασή μας δηλαδή για το αν θα το επιλέξουμε ή όχι, έχει να κάνει κυρίως με το που βρισκόμαστε, σε ποιον υπολογιστή είμαστε. Αν για παράδειγμα είμαστε σε ένα ίντερνετ καφέ, δεν θα θελήσουμε να το πατήσουμε αυτό για ευνόητους λόγους. Αν είμαστε στο σπίτι μας ή σε έναν υπολογιστή δικό μας, ένα φορητό που μας ανήκει, και δεν μπαίνουν άλλοι χρήστες να το χρησιμοποιήσουν, τότε αυτό είναι μια ευκολία. Καλό είναι στην αρχή τουλάχιστον, μέχρι να αισθανθείτε πως ξέρετε ακριβώς τι κάνετε, να μην το επιλέγετε και να βάζετε κάθε φορά τα στοιχεία σας. Οπότε αν πατήσουμε σύνδεση εδώ τώρα,
μετά από λίγο έχουμε μπει μέσα στο λογαριασμό μας. Έχουμε τελειώσει τη δουλειά μας. Πριν κλείσουμε είτε το browser είτε τον υπολογιστή κλπ, καλό είναι να πατάμε πάνω εδώ που γράφει έξοδος. Έτσι, για να ξαναμπούμε μέσα θα πρέπει να βάλουμε τα στοιχεία μας, τον κωδικό, το όνομα χρήστη δηλαδή, τον κωδικό πρόσβασης και να πατήσουμε τη σύνδεση.